Γεια σας, είμαι ο Παναγιώτης και με το φίλο μου το Λευτέρη θα παίζουμε παιχνίδι στο καινούργιο μας channel. Το πρώτο μας βιντεάκι θα είναι με το Hero Zero και με τον παίκτη μου τον Ghost 5. Παίζω στον κόσμο GR7 και περνάω καλά. Σε αυτό το βιντεάκι θα σας δείξω κόλπα, πώς να ανεβάζετε τα skills, την ομάδα μου και πώς να ανεβαίνετε level. Καταρχάς, εδώ πέρα όπως βλέπετε έχω ανεβάσει πολύ τη δύναμη και πολύ την αντοχή. Αλλά αυτό δεν είναι καλό. Θα το αλλάξω, αλλά δεν μπορώ τώρα. Πρέπει πιο πολύ να ανεβάζει την αντοχή, το μυαλό και τη διαίσθηση. Πρέπει να κάνεις αποστολές με τύπου αυτή εδώ, για να πάρεις πολλά XP και χρήματα. Εγώ είμαι λίγο προχωρημένος τώρα, στα 25 level, όπως βλέπετε εδώ πέρα, παίρνουμε τη μηχανή, στα 25 level παίρνουμε το πλυντήριο και την ραπτομηχανή. Το πλυντήριο θα μας βοηθήσει να αλλάξουμε skills στα προϊόντα μας και η ραπτομηχανή θα μας κάνει να βλέπουμε αυτό που θέλουμε, απλά με άλλα skills. Εδώ πέρα κάνουμε επιθέσεις. Τώρα θα σας δείξω πώς κάνουμε την πρώτη μας επίθεση. Πατάς εδώ πέρα, πατάς προβολή, πατάς εδώ πέρα. Δεν νομίζω να τον νικήσω, οπότε αλλάζω. Πάω σε έναν εύκολο αντίπαλο για να σας δείξω πώς παίζουμε. Λογικά αυτός είναι εύκολος. Είναι δύσκολος, τέλος πάντων. Πάμε να βρούμε έναν εύκολο. Νομίζω ότι βρήκα έναν, ο Τσίμιγκαν. Δεν είναι εύκολος, αλλά τον κάνω. Όπως βλέπετε, ο άλλος κάνει επίθεση στον άλλον, αλλά μερικές φορές δεν πετυχαίνει, οπότε μπορεί να χάσουμε κιόλας. Αυτό το βιντεάκι δεν είναι για να νικήσω, απλά να σας δείξω πώς παλεύουμε. Έχω χάσει πολλά και πάω κατά διαόλου. Τέλος πάντων, χάσαμε, θα νικήσετε σε κάποια άλλα. Εδώ πέρα είναι η εφημερίδα που το βράδυ όταν κοιμάστε το βάζετε και κερδίζετε coins. Εδώ πέρα είναι το γυροστήριο που εξαισθήσει τα skills. Μόλις συμπληρώσεις αυτό εδώ πέρα, τα 3, σου ανεβάζουν ανά 5 skills. Εδώ πέρα είναι ειδικές αποστολές που τα ανεβάζεις πάνω από 25 level. Εδώ πέρα η πρώτη αποστολή που ανέβηκα εγώ πάνω από 25 level, είμαι 28, λέγεται Πούλη Λούση και είμαι στο 4ο επίπεδο. Θα παίξω στη μάχη για να δείτε. Όπως βλέπετε έκανα μου έκανε μυαλό. Για να δούμε, θα πάμε καλά. Να πάρουμε τις πότες. Και πήγαμε καλά. Έτσι κερδίσουμε τις μάχες. Πήρα αυτό το set που θα μου δώσει 16 σύλλη. Για πάλι το βάλουμε. Το παίξω πρώτο αυτό. Αλλά θα νικήσω. Προφανώς δύσκολο θα νικήσω, οπότε το κάνω παράληψη. Είναι η σύντομη διαδικασία για να δεις τι θα γίνει στο τέλος. Βάζω αυτές εδώ και μου βγήκε πιο πολύ αντοχή. Εδώ πέρα είναι τα αρχιτικά που σε βοηθάνε να κάνεις καλύτερες αποστολές, δεξιότητες και εργασίας. Εδώ πέρα θα σας δείξω την ομάδα μου. Εδώ πέρα ο Harry Styles λέει hi, ο I love 1D
Τέλος πάντων, εδώ πέρα θα σας δείξω κάποιες επιθέσεις μας. Ας πούμε τους Protectors of the World. Μόλις μπήκα στην ομάδα αυτή, γιατί με διώξαν από άλλη που ήμουνα. Αυτή είναι πρώτη στο εβδομαδιαίο πρωτάθλημα. Και άμα δείτε, νικήσαμε. Εδώ πέρα είναι η κατάταξή μας. Να σας δείξω που είμαι εγώ. Του κάνω κεφαλαία τώρα. Θα το σβήσω μετά. Είμαι 3362 και είμαι στην ομάδα καινούργιοι ήρωες. Άμα δείτε, η τιμή της ομάδας μου είναι δεύτερη. Πριν που ήταν πρώτη, τέλος πάντων. Οι καλύτερες ομάδες για το GR7 είναι η Spartan God of Wars και τα γατάκια. Τα γατάκια ήταν πρώτα, απλά η Spartan God of War τους πέρασε σε τιμή. Τέλος πάντων, η πιο καλή παίκτης είναι η λιγότερη, η πολυπόθητη και η Στέρα 31. Με τα πιο πολλά level είναι ο Σάντας, ο Μαλμπόρο και η Μπέιτιβ. Θα μπω στο Σάντας, δηλαδή δείτε πόσα skills έχει ο καλύτερος παίκτης στα level. Εδώ πέρα θα μου κάνει τόση ζηλιά, τόση αντοχή. Ο Σάντας έχει 97% πιθανότητες να με χτυπήσει κρίσιμα και έχει 59,5% να σε αποφύγει. Τέλος πάντων, πάμε πίσω στην ομάδα μου για να σας δείξω κάποιες άλλες επιθέσεις. Θα σας δείξω αυτή την επίθεση. Νικήσαμε, όπως βλέπετε, ήταν εύκολο. Επίσης ξέχασα να σας πω ότι τους πυράβλους τους παίρνεις πάνω από 15 level και σου δίνει αυτούς. Για μετά πρέπει να αγοράσεις πυράβλους από το κατάστημα. Συγγνώμη γι' αυτό ένα μικρό λαθάκι σχετικά με ένα κομπή από το νέο mouse που έχουμε και μας έβγαλε δυστυχώς από το παιχνίδι. Λοιπόν, τώρα μάθατε τα περισσότερα στοιχεία για το Hero Zero. Σας ευχαριστούμε για την παρακολούθηση. Θα δείτε μάλλον και το δεύτερο μέρος που θα το ετοιμάσουμε για σας κάποια στιγμή. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.